γιατί θέλε να τη βρει. Κι αυτό σχεδίαζε την κάθε στιγμή με χρώματα δικά του. Σε μια από τις πρώτες sold out συναυλίες μας στην επαρχία, Λαμία ήταν, δημοτικό θέατρο. Φτάνει το συγκρότημα Machine Band μία μέρα μετά από μένα. Το πούλμαν φτάνει, μέσα Ρακόπουλος, Περσίδης, μαλλιά μακριά μέχρι κάτω. Ο κόσμος περίμενε στην ουρά να αγοράσει ειστήρια. Τα πιτσιρίκια τρέχανε δίπλα από τα τζάμια και φωνάζανε «Ήρθαν οι χίπηδες, ήρθαν οι χίπηδες». Γέλιο. Πουλί με γαλάζια φτερά, πέτω μαζί σου για πρώτη φορά. Απλώσα χέρια σαν δίκτυα πλάτια, σένα και εμένα να πάνε μακριά. Άτιο λάσπρο με χέτη χρυσή, πάνω του είμαι εγώ και εσύ. Δώσ' μου το χέρι σου, δώσ' μου το χέρι σου. Μες στη ζωή, χωρίς αγάπη ποιος μπορεί να κρατηθεί. Ο Νοστράδαμος είχε ήδη δημιουργηθεί με τον Ιπποκράτη τον Εξαρχόπουλο, τον Στέλιο του Φωδιάδη και την Κρίς Κίνγκ. Αλλά δεν επέτρεπαν ξένης υπηκότητος τραγουδιστή-τραγουδίστρια να τραγουδήσει σε φεστιβάλ. Οπότε επιλέχτηκα να τραγουδήσω το κομμάτι. Οι Νοστράδαμος επηρέασαν μια τεράστια μάζα ανθρώπων ηλικίας από 4 έως 80. Και δεν ήταν καθόλου ευχάριστο αυτό για μια δικτατορία. Οπότε δημιουργήσανε μια ολόκληρη κατάσταση και εμένα υποτιθέμενο εντός εισαγωγικών τότε σκάνδαλο του Ιπποκράτη του Εξαρχόπουλου διαλύθηκε όλη η κατάσταση. Απαγορέψανε στους μαθητές με εγκύκλιο να έρχονται στις συναυλίες μας, στους κινηματογράφους, στα σινεμά. Οπότε σιγά σιγά ευθάρηκε τελείως η ιστορία. Καθρεφτίζει και με τον τρόπο που λειτουργούσαμε εσωτερικά και τι είδους επανάσταση κάναμε. Μια τελείως βελούδινη επανάσταση. Δεν ήταν η επανάσταση του 68 των φοιτητών που έγινε του Μάη του 68 στο Παρίσι, αλλά όμορφα και καλά ξεμυτήσαμε σε μια χαραμάδα που άφησε ο Χατζηδάκης και ο Θοδωράκης και μπορέσαμε και μπήκαμε. Είναι ένας φίλος του Μάνου Χατζηδάκη, ο Δημήτρης ο Βερνίκος, γνωστός σκηνοθέτης τώρα, ο οποίος με ακούει, προφανώς του αρέσω, έρχεται στα καμαρίνια και μου λέει «Μεγάλε», μου λέει, «τραγουδάς στα Σπέσια και έχει έρθει ο Μάνος Χατζηδάκης και άμα θέλεις να κάνουμε την επαφή να...» με λέω γιατί όχι. Και όντως από το κύτταρο λοιπόν και από το Δημήτρη και το Βερνίκο γίνεται η επαφή και βρίσκομαι στο στουντιάκι του Μάνου Χατζηδάκη, με δοκιμάζει, του κάνω και κάναμε το μεγάλο ερωτικό. Πέρασα από το κύτταρο. Παίρνω μια εφημερίδα, μοιράζα μια εφημερίδα που λεγόταν Μουσική Γενιά. Κάνω έτσι σε κάτι μικρές αγγελίες. Ο Διονύσης Σαββόπουλος ζητάει ακρόαση αυτό και λέω αυτό είναι. Και παίρνω την τούμπα με τη θήκη της από το σπίτι, από τη φιλαρμονική της Νέας Ιωνίας, ο Θεολόγος στο κλαρινέτο και μια Fender κιθάρα. Ήταν μια Fender που είχε αφήσει εδώ ο Eric Clapton όταν έπαιζε με τους Juniors. Το καλοκαίρι του 1965 εμείς παίζαμε σαν juniors στην Κουίντα, στη Γλυφάδα. Εκεί ήρθαν κάτι παιδιά και μας είδαν κάτι Εγγλέζοι, σαν τουρίστες φαινόντουσαν. Αλλά τελικά ήταν μουσική, παίζανε διάφορα όργανα, μεταξύ των οποίων ήταν και ο Eric Clapton που έπαιζε κιθάρα. Κάναμε διάφορα jam session και παίζαμε, δηλαδή ο Eric Clapton είχε πάρει τον ενισχυτή μου, του άρεσε ο ενισχυτής μου, ένας bandmaster, Fender, και εγώ είχα πάρει τον ενισχυτή του, ένα Vox. Πολύ ωραία ενισχυτή. Και παίζαμε, ανταλλάσσαμε διάφορα σόλα κλπ.
Ενώ είχαμε μοιράσει βαριοπούλες στον κόσμο σε καμιά 20-25 άτομα και ανεβαίνανε πάνω και κοπανάγανε τα μάξια και τα σπάγανε, στη μια μεριά του Roundhouse παίζανε οι Pink Floyd και στην άλλη μεριά παίζανε πώς του λέγανε, οι Nice. Όχι οι Nice, οι Soft Machine, οι οποίοι βγήκανε περίπου την ίδια εποχή. Άμα βρισκόσουν δηλαδή στη μέση, άκουγες, ποιος ξέρει τι άκουγες. Και εκτός από αυτό είχαν παραγγείλει πλαστικό, διαφανές, μια τεράστια έτσι, αυτή, σαν κουβέρτα, εν πάση περιπτώσει, την οποία την απλώσαμε από πάνω από τον κόσμο, από τον εξώστη ας πούμε, και από πάνω πετάγαμε κουβάδες με χρώματα, μπλε, κόκκινο, κίτρινο, ας πούμε αυτά. Και ήταν οι άλλοι από κάτω τρυπαρισμένοι και διάφορα ας πούμε ουσίες κυκλοφορούσαν και χορεύανε κάτω από το πλαστικό, και ειδικά άμα ήσουν από πάνω από τον μπαλκόνι και ήσουν και τρυπαρισμένος, έβλεπες διάφορα. Το κύτταρο τότες, επειδή σπαρέλαζε πολλοί κόσμος, ήταν ευρείας αποδοχή στα ναρκωτικά, με την επιμέλεια τη δικιά μου παρακολουθούσα τους πάντες και δεν κυκλοφορούσε τίποτα μέσα στο κύτταρο. Γι' αυτό δεν μας έγραψαν ποτέ ότι δεν πάμε στο κύτταρο, κυκλοφορούν ναρκωτικά ή το ένα και το άλλο. Το κρατούσαμε σε ψηλά επίπεδα. Πίσω στα καμαρίνια στο κύτταρο υπήρχε μια σιδερόστρα και ένα σίδερο. Κανείς δεν ήξερε εκτός από μένα που ψηλιαζόμουν και τους είχα σε επιτήρηση. Καταφέρνανε κρυφά και σιδέρωναν κάτι υγρά φύλλα που μπορούσαν και εξασφαλίζανε από το δεντράκι, και βέβαια ετοιμαζόντουσαν για την... Και πού νομίζετε τα έβρισκα? Μέσα στα ηχεία. Δεν μας αφορούσαν. Η μουσική υπήρχε. Τα ναρκωτικά ήρθαν πολύ μετά, όταν άρχισε να ξεφουσκώνει η αγάπη η έντονη και αν θες και η χρήση μέσα μας του ροκ σαν ένα εργαλείο μικρής αντίστασης. Δεν λέω ότι κάναμε καμιά μεγάλη επανάσταση παίζοντας ροκ. Μπορώ να σου πω μάλιστα ότι κάποιες στιγμές νιώθαμε και ασυνείδητοι όταν έξω γινόντουσαν διαδηλώσεις και εμείς παίζαμε σε κάποιο χώρο ροκ μουσική. Το πιο γνήσιο ρεσιτάλ το δικό μου ήταν όταν του τσάκωνα σε αυτή την κατάσταση, και τότε έβαζα τις φωνές, αλλά για να μην χάνουν και τον ενθουσιασμό τους, όλα γινόταν μέσα στο πνεύμα του μουσικό. Οπότε όρμαγα εγώ και έλεγα Oh God, could you buy me a Mercedes-Benz?
τότε χαμογελούσαν, κουρδίζαν, ευχαριστημένοι. Αυτοί ήταν. Οι ίδιοι ήταν που μου χάρισαν το παρατσούκλι, ή μάλλον που μου κάτσανε το παρατσούκλι, Γκαρίζα Όχ. Τώρα εγώ τι να πω για τα ναρκωτικά, έχω μεγαλώσει 3 παιδιά. Λοιπόν, αυτή η κίνηση των παιδιών των λουλουδιών ήταν μια αντιπολεμική κίνηση, πολύ μεγάλη μετά τον πόλεμο του Βιετνάμ, την οποία πνίξανε στα ναρκωτικά γιατί δεν είχαν άλλο τρόπο. Και έτσι καταφέρνουν και διονύσουν τα μεγάλα εμποριά τους όλοι αυτοί οι τύποι. Όταν θα γεννηθεί ο γιος σου, θα είναι μια μέρα σαν τις άλλες. Μνήμες τρομερές από εκείνα τα χρόνια, τα δύσκολα και συναρπαστικά που ζήσαμε στη νεότητά μας. Δύσκολα φυσικά γιατί έτυχε να είμαστε μέσα σε μια δικτατορία, οπότε μοιραία μας επηρέασε απόλυτα στη ζωή μας. Κύτταρο, εποχή Πολυτεχνείου, τι να πρωτοθυμηθώ. Λέγαμε το Μαυραγορίτη και έπεφτε ο χώρος από τα χειροκροτήματα. Θυμάμαι ότι κάθε εβδομάδα μας έλεγε ο Διονύσης ότι τον καλούσαν στην ασφάλεια μετά το Πολυτεχνείο επί Ιωαννίδη και του λέγανε να πιούμε ένα καφεδάκι, ας πούμε, αυτό το Μαυραγορίτη θα το κόψετε από το πρόγραμμα. Και τους έλεγε ο Διονύσης, εντάξει θα το κόψουμε, και μας έλεγε παιδιά συνεχίστε να το λέτε. Καιρό που κάνεις αυτά που κάνεις, δεν σκέφτεσαι, εγώ τουλάχιστον, δεν σκεφτόμουν ότι είμαι αυτό ή είμαι εκείνο. Πάνω απ' όλα σκεφτόμουν ότι τραγουδούσα τραγούδι διαμαρτυρίας, παρόλο που εγώ πάντα λάτρευα το Λάτιν, αλλά ακόμα και το Λάτιν το τραγούδισα πάρα πολύ, γιατί μετά τη δική μας δικτατορία φυσικά ήρθε η δικτατορία της Χιλής, που έχω και μεγάλη συγγένεια ψυχική και φυσική με τη Χιλή. Και μοιραία πολλά από τα τραγούδια μας ήταν τραγούδια διαμαρτυρίας. Άλλωστε ερχόμαστε και από τη δεκαετία του 60, Ντίλαν, Μπαέζ, Βιετνάμ, ατομικές βόμβες. Οι άνθρωποι που πραγματικά αγαπούσαν το ροκ ή ζούσαν, ξέρω εγώ, με το ροκ και αυτά, ήταν άνθρωποι που δεν είχαν καμιά σχέση ούτε με κόμματα, ούτε με πολιτικές, ούτε με τίποτα. Χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι ήταν μη πολιτικοποιημένοι με την ευρεία έννοια. Είναι η προσωπική μου θέση αυτή, καμία πολιτικοποίηση στη μουσική. Το ελληνικό ροκ ήταν βαθιά πολιτικοποιημένο, άσχετα αν αυτό δεν αναδείχθηκε, για πολλούς λόγους, μεταπολίτευση, πολιτικό τραγούδι. Μπορώ να πω με σιγουριά ότι είναι πολύ πιο πολιτικοποιημένο από ευρωπαϊκό και μέχρι και αμερικάνικο, μπορώ να πω. Βέβαια